πλαστά μονταρισμένα βίντεο. Έλεγαν ότι εγώ δίνω χειρόγραφες επιστολές του Ιησού. Τα ζώα. Έχει επιστολές του Ιησού Χριστού του ιδίου. Γράφει ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός. Επιστολή δική του, δικές του. Θα είστε οι μοναδικοί στον κόσμο που θα έχετε επιστολές του Ιησού Χριστού. Του Θεού μας. Αρχίζει και μπαίνει ο Πυραντέλο που επικαλεστήκατε. Το απάντησα. Πολύ. Μια φορά προδότης, άπαξ προδότης. Πρόκειται για τον Κυριάκο Βελόπουλο που εκλεγόταν στη Β' Θεσσαλονίκης και στον Παύλο Μαρκάκη της Μαγνησίας. Και οι δύο συναντήθηκαν με τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και δήλωσαν ότι ανταποκρίνονται στο κάλεσμά του για πανστρατιά των κεντροδεξιών φιλοευρωπαϊκών δυνάμεων. Ο Αντώνης Σαμαράς με τις επιλογές του είναι μια λύση ευρωπαϊκή για τον τόπο. Αυτό που ορίζει τη μοίρα της Ελλάδος είναι η ώρα της ευθύνης. Και πρέπει όλοι να αφήσουν το εγώ στην άκρη και να δούμε το εμείς. Καλύτερα από μένα, πόσο παρακαλούσα τον Αντώνη Σαμαρά να κατέβει σε ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας το 2014, περισσότερο από μένα. Άρα να ξέρει ο ελληνικός λαός και όσοι πάνε να σε ψηφίσουνε ότι δεν είσαι στη Νέα Δημοκρατία γιατί ο Αντώνης Σαμαράς σε έκοψε το ψηφοδέλτιο όταν ήταν να πας στο Κάραβε. Δεν ξεχνάω τη ρίζα μου γιατί είμαι επαρχιώτης από τη Βόρεια Μακεδονία.